Η συζήτηση για την ασφάλεια εν μέσω πολέμου των πυρηνικών εργοστασίων στην Ουκρανία περιλαμβάνει επικοινωνιακές υπερβολές και από τις δύο αντιμαχόμενες πλευρές, λέει ο Θεόδωρος Λιόλιος, πυρηνικός φυσικός και ειδικός σε θέματα εκπαίδευσης σε όπλα μαζικής καταστροφής στη Σχολή Ευελπίδων, μιλώντας στην εκπομπή Αντιθέσεις της Κρήτη TV. Έχει συμφέρον είτε η Ουκρανία είτε η Ρωσία να επιφέρει πλήγμα σε ένα από τα πυρηνικά εργοστάσια? Κανένα. Όλες αυτές τις μέρες λέω ότι είναι εγκληματικά ανόητο. Δεν υπάρχει κανένας στρατηγικός λόγος να χτυπήσει ο πρόεδρος Πούτιν και η Ρωσία ένα πυρηνικό αντιδραστήρα, διότι ίσως κάποιοι αυτό περιμένουν και τρίβουν τα χέρια τους, διότι θα προκαλούσε την επέμβαση του Συμβουλίου Ασφαλείας και της Διεθνούς Επιτροπής Ατομικής Ενέργειας, με αποτέλεσμα ενδεχομένως να βγουν ψηφίσματα που θα προκαλέσουν εκστρατεία άλλων χωρών εναντίον της Ρωσίας, ώστε να μην υπάρξει οικολογική καταστροφή της Ευρώπης ή μεγαλύτερων αποστάσεων. Γι' αυτό λοιπόν θεωρώ ότι μεγαλύτερος κίνδυνος υπάρχει για δόλιο φθορά. Οι κανόνες ασφαλείας και οι ζώνες περιορισμού σε ενδεχόμενη διαρροή έχουν πολύ συγκεκριμένα, όπως είπε, χαρακτηριστικά. Σύμφωνα με τις διεθνείς προδιαγραφές, στην περίπτωση ενός πυρηνικού ατυχήματος, δημιουργούμε δύο ζώνες ασφαλείας. Είναι ο ένας των 10 μιλίων, ο κόκκινος που βλέπετε, εντός του οποίου υπάρχει κίνδυνος να εισπνεύσει κανείς ραδιενεργό υλικό και πρέπει να εκενωθεί η περιοχή. Και βλέπετε και την κίτρινη ζώνη των 50 μιλίων. Είναι η ζώνη εντός της οποίας κάποιος μπορεί να φάει ή να εσωτερικοποιήσει με κάποιο τρόπο τη ραδιενέργεια. Δεν έχουμε εκένωση πληθυσμού σε αυτή την περιοχή πλην εξαιρέσεων. Γενικά όμως αυτές είναι οι ζώνες επικινδυνότητας στις οποίες πρέπει να ληφθούν μέτρα. Ειδικά στο Τσερνόμπιλ, ακόμα και η διακοπή ηλεκτροδότησης δεν έχει σχέση με ενδεχόμενη διαρροή ραδιενεργού υλικού, αφού μετά από τρεις δεκαετίες οι ποσότητες νερού που περιβάλλουν την καρδιά των κατεστραμμένων αντιδραστήρων επαρκεί για ψήξη του υλικού, ακόμη και μόνο με φυσικό τρόπο. Πρέπει οι τηλεθεατές να σημειώσουν ότι οι αποστάσεις των πυρηνικών εργοστασίων εν ενεργεία σήμερα, τη Ζαπορίζνια και άλλων εκεί, είναι συγκρίσιμες, σε σχέση με την Ελλάδα πάντοτε, με την απόσταση του Τσερνόμπιλ. Παρατηρήστε όμως ότι δεν είμαστε εντός της ζώνης των 50 μιλίων, που είναι η ζώνη επικινδυνότητας. Είναι αρκετά μακριά, δηλαδή σε περίπτωση ατυχήματος, εκρήξεως δολιοφθοράς σε εκείνη την περιοχή, θα κινδυνεύσει αφενός η Ελλάδα, με την έννοια ότι θα υπάρξει μια αύξηση του ποσοστού της ραδιενέργειας που υπάρχει εδώ, αλλά δεν θα είναι τόσο μεγάλες οι επιπτώσεις ώστε να προκαλέσουν εκένωση του πληθυσμού. Ο Θεόδωρος Λιόλιος, με τη χρήση διαδραστικού υλικού, περιέγραψε τις πυρηνικές ισορροπίες τρόμου, ενώ μίλησε και για τις περίφημες θερμοβαρικές βόμβες, τονίζοντας ότι παρά τα όσα πιστεύει η διεθνής κοινή γνώμη, δεν είναι στον κατάλογο των διεθνώς απαγορευμένων όπλων. Ούτε απαγορευμένα είναι. Το έχουν οι μεγάλες δυνάμεις, το έχει η Αμερική, η Ρωσία. Η Αμερική χρησιμοποίησε θερμοβαρική βόμβα στο Αφγανιστάν, τη λεγόμενη Mother of All Bombs, η μητέρα όλων των βομβών, που είναι Cave Buster, είναι ο καταστροφέας των σπηλαίων, δεν είναι απαγορευμένη. Απαγορευμένη είναι η ανήθικη χρήση ενός όπλου, όπως κάθε όπλο. Ποιος είναι, κατά τη γνώμη σας, ο πραγματικός κίνδυνος? Ο πραγματικός κίνδυνος αυτή τη στιγμή είναι να εμπλακεί κάποια χώρα του ΝΑΤΟ, όπως προσπάθησε η Πολωνία με τα αεροσκάφη MiG, με αποτέλεσμα η Ρωσία, σύμφωνα με το πυρηνικό της δόγμα, να αναγκαστεί να αντιμετωπίσει ολόκληρο το ΝΑΤΟ. Δεν μπορεί η Ρωσία να αντιμετωπίσει τις συμβατικές δυνάμεις του ΝΑΤΟ. Υπάρχει πολύ μεγάλη υπεροπλία του ΝΑΤΟ. Ο μοναδικός τρόπος είναι να χρησιμοποιήσει είτε πυρηνικά όπλα, είτε να απειλήσει να τα χρησιμοποιήσει. Και η πρώτη σκέψη που θα έκανε, φαντάζομαι οι επιστήμονες του Προέδρου, θα του λέγανε: αντί να κάνεις μια πυρηνική επίθεση, μπορείς να αποσυρθείς από την συνθήκη συνολικής απαγόρευσης πυρηνικών δοκιμών και να κάνει μια πυρηνική δοκιμή, έτσι για να τρομάξει λίγο τον κόσμο, γιατί αυτό λέει το πυρηνικό του δόγμα, ότι αν απειληθούν από μεγάλη συμβατική δύναμη, θα πρέπει με κάποιο τρόπο, με κάποιο limited nuclear response, όπως ονομάζεται, περιορισμένη πυρηνική αντίδραση, να επαναφέρουν την κατάσταση στην αρχική ισορροπία.